Το όνομά μου είναι Κέι. Και στα 31 μου χρόνια, διευθύνω μια επιτυχημένη εταιρεία τεχνολογίας για την οποία η οικογένειά μου δεν γνωρίζει τίποτα. Όταν αποφάσισα να επισκεφτώ το σπίτι μου για τα 32 γενέθλιά μου, περίμενα μια μικρή γιορτή, ίσως μια σπιτική τούρτα. Ανταυτού, η μητέρα μου με κοίταξε πάνω από το φθαρμένο τραπέζι της κουζίνας μας και μου είπε: «Έπρεπε να ακυρώσουμε το δείπνο των γενεθλίων σου. Χρειαζόμαστε τα χρήματα για το ταξίδι της αδελφής σου Σοφία στην Ευρώπη». Το γνωστό τσίμπημα του «να είσαι δεύτερος καλύτερος» επέστρεψε, αλλά δεν είχαν ιδέα τι είχε γίνει η ζωή μου. 2 μέρες αργότερα, καθώς καθόμασταν στο δείπνο, χτύπησε το τηλέφωνό μου. Δεν ήξερα ότι θα άλλαζε τα πάντα. Πριν συνεχίσω την ιστορία μου, πείτε μου από που παρακολουθείτε και πατήστε το κουμπί like και subscribe αν έχετε νιώσει ποτέ αόρατη στη δική σας οικογένεια, μεγαλώνοντας στο Oakwood της Καλιφόρνια, μια μικρή πόλη με περισσότερα δέντρα από τα φανάρια. Ήμουν πάντα η περίεργη στην οικογένειά μου. Το σπίτι μας ήταν ταπεινό αλλά άνετο, με ξεθοριασμένη μπλε μπογιά και μια κούνια στη βεράντα που έτριζε με κάθε απαλό σπρώξιμο. Ο πατέρας μου, ο Τόμας, ένας συνταξιούχος πλέον μηχανικός, περνούσε τα Σαββατοκύριακά του μαστορεύοντας παλιά αυτοκίνητα στον γκαράζ μας. Η μητέρα μου Λόρα, η οποία δίδασκε τρίτη τάξη στο τοπικό δημοτικό σχολείο για 30 χρόνια, γέμιζε το σπίτι μας με τη μυρωδιά των φρεσκοψημένων μπισκότων και τον ήχο του απαλού μουρμουριτού. Μετά υπήρχε η αδελφή μου Σοφία, 5 χρόνια μικρότερη από μένα και το αδιαμφισβήτητο αστέρι του οικογενειακού μας αστερισμού. Από τη στιγμή που μπόρεσε να περπατήσει, γοήτευσε τους πάντες με τη φυσική γοητεία και το ταλέντο της, ρεσιτάλ μπαλέτου, πρωταθλήματα ποδοσφαίρου, νίκες στην ομάδα debate. Η Σοφία μάζευε επιτεύγματα όπως άλλα παιδιά συλλέγουν κάρτες. Το τζάκι του σαλονιού μας βογγούσε κάτω από το βάρος των τροπαίων και των μεταλλίων της. Ενώ τα δικά μου ακαδημαϊκά βραβεία κατέληγαν συνήθως σε κάποιο σιρτάρι. Η Σοφία έχει τόσο φυσικό ταλέντο, θα έλεγε η μητέρα μου στους φίλους της στις κοινωνικές εκδηλώσεις της εκκλησίας, και η Κέι, λοιπόν, δουλεύει πολύ σκληρά. Το μήνυμα ήταν σαφές, η Σοφία ήταν ευλογημένη με χαρίσματα, ενώ εγώ απλώς αντιστάθμιζα την προσπάθεια. Ήμουν 8 ετών όταν έφερα στο σπίτι το πρώτο μου τέλειο τεστ ορθογραφίας. Ο πατέρας μου το κοίταξε και είπε: «Μπράβο, μικρή», πριν επιστρέψει στην εφημερίδα του. Το ίδιο βράδυ, η Σοφία, μόλις 3 ετών, έστησε τουβλάκια με κάτι που οι γονείς μου θεώρησαν εξαιρετικά προηγμένο, κερδίζοντας παγωτό και ατελείωτους επένους. Αυτό το μοτίβο συνεχίστηκε καθ' όλη τη διάρκεια της παιδικής μου ηλικίας. Τα άριστα μου ήταν αναμενόμενα, όχι περίφημα. Όταν ήμουν αριστούχος κάθε χρόνο στο Λύκειο, η μητέρα μου έγνεφε και έλεγε: «Αυτό συμβαίνει όταν διαβάζεις». Εν τω μεταξύ, όταν η Σοφία πήρε το πρώτο της Β. Οι γονείς μας την έβγαλαν για ένα ξεχωριστό δείπνο για να γιορτάσουν την επιτυχία της. Τα χρήματα στο σπίτι μας έμοιαζαν πάντα να ρέουν προς τις επιδιώξεις της Σοφίας. Ιδιωτικά μαθήματα χορού, ακριβές κατασκηνώσεις ποδοσφαίρου, κοστούμια για debate κατά παραγγελία. Κανένα έξοδο δεν χαρίστηκε. Όταν χρειαζόμουν νέα αριθμομηχανή ή ήθελα να παρακολουθήσω ένα καλοκαιρινό επιστημονικό πρόγραμμα, μου υπενθύμιζαν ευγενικά τους περιορισμούς του οικογενειακού προϋπολογισμού και με ενθάρρυναν να βρω δουλειά μερικής απασχόλησης. Μέχρι τα 16, δούλευα τα Σαββατοκύριακα στο τοπικό βιβλιοπωλείο, αποταμιεύοντας κάθε δολάριο για το κολέγιο. Οι γονείς μου είχαν ξεκινήσει ένα ταμείο για το κολέγιο και για τους δυο μας, αλλά οι δραστηριότητες της Σοφίας είχαν σιγά σιγά εξαντλήσει το δικό μου. «Είσαι τόσο υπεύθυνη με τα χρήματα», είπε η Κέι, η μητέρα μου. Λες και η αναγκαστική μου λιτότητα ήταν αρετή του χαρακτήρα μου και όχι ανάγκη. Τα γενέθλιά μου έγιναν προβλέψιμες ασκήσεις απογοήτευσης. Το δείπνο των 16ων γενεθλίων μου ακυρώθηκε επειδή συγκρούστηκε με τον περιφερειακό διαγωνισμό χορού της Σοφίας. Τα 18 γενέθλιά μου τα θυμήθηκαν με 2 μέρες καθυστέρηση, με μια βιαστικά αγορασμένη κάρτα και ένα χαρτονόμισμα 20 δολαρίων. Μέχρι τα 21 μου, είχα σταματήσει να περιμένω οτιδήποτε. Η δυναμική μεταξύ της Σοφίας και εμένα ήταν περίπλοκη. Δεν ήταν σκόπιμα κακόβουλη, απλώς είχε συνηθίσει να είναι το επίκεντρο της προσοχής. Ενώ δυσανασχετούσα με την ανισότητα, δεν μπορούσα να κάνω τον εαυτό μου να δυσανασχετήσει μαζί της. Εξάλλου, ήταν η μικρή μου αδελφή. Μερικές φορές, σε σπάνιες ήσυχες στιγμές που οι γονείς μας δεν ήταν κοντά, μοιραζόμασταν μυστικά και γελούσαμε μαζί σαν κανονικά αδέλφια. Αλλά αυτές οι στιγμές γίνονταν όλο και πιο σπάνιες καθώς μεγαλώναμε. Ο πατέρας μου, ο Τόμας, τώρα στα πρώτα 60 του χρόνια. Με αλατοπίπερα μαλλιά και σκληρά χέρια, ήταν πάντα ένας άνθρωπος που δεν έλεγε πολλά λόγια, εξέφραζε την αγάπη του με πρακτικές πράξεις, φτιάχνοντας το αυτοκίνητό μου πριν φύγω για το κολέγιο, εγκαθιστώντας βιβλιοθήκες στο παιδικό μου δωμάτιο.
Αλλά τα μάτια του φωτίζονταν διαφορετικά όταν η Σοφία έμπαινε σε ένα δωμάτιο. Μαζί της βρήκε τη φωνή του, ρωτώντας για τη μέρα της, τους φίλους της, τα όνειρά της. Η μητέρα μου, η Λάουρα, με τη μονίμως βιαστική συμπεριφορά της και τα γυαλιά ανάγνωσης που ήταν τοποθετημένα στο κεφάλι της, διαχειριζόταν την οικογένειά μας με αποτελεσματική φροντίδα. Παρακολουθούσε το πρόγραμμα όλων, ετοίμαζε ισορροπημένα γεύματα και διατηρούσε ένα άψογο σπίτι, ωστόσο, οι οργανωτικές της ικανότητες έμοιαζαν να παραπέουν όταν επρόκειτο να θυμηθεί τα επιτεύγματα ή τις προτιμήσεις μου. Μπορούσε να θυμηθεί το αγαπημένο χρώμα της Σοφίας από κάθε έτος της ζωής της, αλλά μου αγόραζε συστηματικά δώρα σε αποχρώσεις που δεν μου άρεσαν. Η Σοφία, 25 ετών τώρα. Με τα ξανθά μαλλιά της μητέρας μας και την αυτοπεποίθηση του πατέρα μας, δεν είχε γνωρίσει ποτέ πως ήταν να αγωνίζεσαι πραγματικά. Ο δρόμος της ήταν πάντα ομαλός χάρη στην προσοχή και τους πόρους των γονιών μας. Μετά το κολέγιο, το οποίο οι γονείς μας πλήρωσαν εξ ολοκλήρου, αποφάσισε να γίνει δασκάλα γιόγκα. «Πρέπει να βρω τον αυθεντικό εαυτό μου», εξήγησε, ενώ οι γονείς μας έγνεφαν με κατανόηση. Κανείς δεν ανέφερε το πτυχίο διοίκησης επιχειρήσεων που τους είχε κοστίσει χιλιάδες ευρώ. Όταν αποφοίτησα από το κολέγιο με άριστα στην επιστήμη των υπολογιστών, έλαβα μια κάρτα από την οικογένειά μου που δεν μπόρεσε να παραστεί λόγω της επίδειξης χορού της Σοφίας. Στεκόμουν μόνη μου μετά την τελετή, βλέποντας άλλους αποφύτους περιτριγυρισμένους από ζητοκραυγάζοντες συγγενείς. Και πήρα μια απόφαση που θα άλλαζε τη ζωή μου. Θα έχτιζα μια επιτυχία τόσο διαμφισβήτητη που ακόμα και η οικογένειά μου θα έπρεπε να με δει. Μάζεψα τα ταπεινά μου υπάρχοντα στο μεταχειρισμένο αυτοκίνητό μου και οδήγησα στο Σαν Φρανσίσκο χωρίς να κοιτάξω πίσω. Η απόσταση μεταξύ του Oakwood και του Σαν Φρανσίσκο ήταν μόνο μερικές εκατοντάδες μίλια, αλλά συναισθηματικά διέσχιζα έναν ωκεανό. Το ταξίδι μου προς την επιτυχία ξεκίνησε σε ένα στενόχωρο διαμέρισμα στο Σαν Φρανσίσκο που κόστιζε περισσότερο από την υποθήκη των γονιών μου, με μοναδικό εφόδιο το πτυχίο μου στην επιστήμη των υπολογιστών και την αποφασιστικότητά μου. Βρήκα μια εισαγωγική θέση κωδικοποίησης σε μια μεσαίου μεγέθους εταιρεία τεχνολογίας, δούλευα 14 ώρες την ημέρα, συμμετείχα εθελοντικά σε κάθε έργο που δεν ήθελε κανείς και περνούσα τα Σαββατοκύριακα μαθαίνοντας νέες γλώσσες προγραμματισμού, ενώ οι συνομήλικοι μου εξερευνούσαν τη νυχτερινή ζωή της πόλης, κατά τη διάρκεια αυτών των πρώτων χρόνων. Τηλεφωνούσα στο σπίτι κάθε Κυριακή, οι συνομιλίες μας ακολουθούσαν ένα προβλέψιμο σενάριο. Οι γονείς μου μοιράζονταν λεπτομερείς ενημερώσεις για τα τελευταία επιτεύγματα της Σοφίας, μου έκαναν μερικές επιφανειακές ερωτήσεις σχετικά με τη μικρή μου δουλειά και στη συνέχεια έσπευδαν να κλείσουν το τηλέφωνο για να ασχοληθούν με κάτι πιο επίγον. Ποτέ δεν διόρθωσε την παραδοχή τους ότι ήμουν ένα αντικαταστάσιμο γρανάζι σε μια εταιρική μηχανή. Κάτι μέσα μου ήθελε να αποδείξω τον εαυτό μου πριν αποκαλύψω την αλήθεια. Μέσα σε 2 χρόνια, προήχθηκα σε ανώτερο προγραμματιστή και στη συνέχεια σε επικεφαλής ομάδας. Μέχρι τον 3ο χρόνο, διαχειριζόμουν το πιο κερδοφόρο τμήμα της εταιρείας, αλλά η εταιρική σκάλα μου φαινόταν πολύ περιοριστική για τις φιλοδοξίες μου. Είχα ιδέες που θα μπορούσαν να φέρουν επανάσταση στην εκπαιδευτική τεχνολογία, ιδέες που τα αφεντικά μου ήταν πολύ επιφυλακτικά για να τις ακολουθήσουν. Έτσι, στα 26 μου, πήρα το μεγαλύτερο ρίσκο της ζωής μου. Απέσυρα τις μέτριες οικονομίες μου, εξασφάλισα ένα μικρό επιχειρηματικό δάνειο και ίδρυσα την Novotech. Αποστολή μας ήταν να αναπτύξουμε συστήματα τεχνητής νοημοσύνης που θα μπορούσαν να προσαρμόζονται στα ατομικά στυλ μάθησης, καθιστώντας την ποιοτική εκπαίδευση προσιτή σε όλους τους μαθητές, ανεξάρτητα από τους πόρους ή την τοποθεσία. Αυτοί οι πρώτοι μήνες ήταν τρομακτικοί, έτρωγα νούντλς ράμεν για βραδινό τις περισσότερες νύχτες και κοιμόμουν σε ένα στρώμα αέρα στο μικροσκοπικό χώρο του γραφείου μας. Η επανάσταση ήρθε 18 μήνες αργότερα. Η πλατφόρμα προσαρμοστικής μάθησης τράβηξε την προσοχή ενός διακεκριμένου επενδυτή τεχνολογίας μετά από ένα επιτυχημένο πιλωτικό πρόγραμμα σε 3 σχολεία της πόλης. Οι βαθμολογίες των τεστ αυξήθηκαν κατά 30%. Η ικανοποίηση των εκπαιδευτικών βελτιώθηκε και η δέσμευση των μαθητών διπλασιάστηκε. Ο επενδυτής προσέφερε $5 εκατομμύρια για το 20% της εταιρείας. Αυτή η επένδυση άλλαξε τα πάντα, μετακόμισα από το στενό μου διαμέρισμα σε ένα ευρύχωρο διαμέρισμα στο Pacific Heights, με πανοραμική θέα στη γέφυρα Golden Gate. Η εταιρεία μας μετακόμισε σε ένα κομψό γραφείο στην οικονομική συνοικία, με όλα τα απαραίτητα προνόμια για νεοφυείς επιχειρήσεις, κρύα μπύρα στη βρύση, εργονομικούς σταθμούς εργασίας και κήπο στην ταράτσα, αλλά η πιο πολύτιμη προσθήκη στη ζωή μου ήταν η Τζέσικα, η εκτελεστική βοηθός που προσέλαβα για να διαχειρίζεται το όλο και πιο περίπλοκο πρόγραμμά μου. Η Τζέσικα, με τις άψογες οργανωτικές της ικανότητες και την αταλάντευτη συμπεριφορά της, έγινε γρήγορα απαραίτητη. Περισσότερο από βοηθός,
έγινε η έμπιστή μου και το πιο κοντινό πράγμα σε φίλο που είχα επιτρέψει στον εαυτό μου εδώ και χρόνια, ήξερε πότε να με οθήσει να ξεκουραστώ. Πότε να παραγγείλει το αγαπημένο μου ταϊλανδέζικο φαγητό κατά τη διάρκεια των ξενυχτιών και πώς να αναβάλει διπλωματικά τις συναντήσεις όταν χρειαζόμουν δημιουργικό χώρο. Ήταν επίσης ο μόνος άνθρωπος που γνώριζε την πλήρη έκταση της περίπλοκης σχέσης μου με την οικογένειά μου. «Οι γονείς σου δεν έχουν ιδέα ότι είσαι εκατομμυριούχος διευθύνων σύμβουλος?» ρώτησε με δυσπιστία αφού άκουσε ένα ιδιαίτερα απορριπτικό τηλεφώνημα με τη μητέρα μου. Ανασήκωσα τους ώμους μου. «Νομίζουν ότι εργάζομαι σε ένα γραφείο κάνοντας κάτι με υπολογιστές. Δεν τους έχω διορθώσει ποτέ», η Τζέσικα κούνησε το κεφάλι της. «Το δώρο Χριστουγέννων που τους έστειλες πέρυσι ήταν περισσότερο από όμικρον με τόνο, τι βγάζουν οι περισσότεροι άνθρωποι σε έναν χρόνο. Τους είπα ότι ήταν ένα γιορτινό δώρο της εταιρείας για τις οικογένειες των εργαζομένων», εξήγησα. Η αλήθεια ήταν ότι οι γονείς μου δεν είχαν ρωτήσει ποτέ λεπτομέρειες για την καριέρα μου, στις σύντομες τηλεφωνικές συνομιλίες μας. Έδειχναν ικανοποιημένοι με τις αόριστες αναφορές μου ότι η δουλειά πήγαινε καλά, πριν μοιραστούν με ανυπομονησία την τελευταία πιστοποίηση γιόγκα της Σοφίας ή τα ταξιδιωτικά σχέδια, μετά από χρόνια που ένιωθα αόρατη, είχα σταματήσει να προσπαθώ να γίνω αντιληπτή. Αλλά το επαγγελματικό μου προφίλ γινόταν όλο και πιο δύσκολο να κρατηθεί μυστικό. Τον περασμένο μήνα, συμπεριλήφθηκα στη λίστα 30 κάτω των 30 του Forbes, η Novotech είχε αυξηθεί σε 150 υπαλλήλους με το εκπαιδευτικό μας λογισμικό να εφαρμόζεται σε πάνω από 500 σχολεία σε όλη τη χώρα. Και μόλις την περασμένη εβδομάδα είχαμε υπογράψει μια σύμβαση ύψους $40 εκατομμυρίων με μία από τις μεγαλύτερες σχολικές περιφέρειες της χώρας, μια συμφωνία που θα έφερνε την τεχνολογία προσαρμοστικής μάθησης σε σχεδόν 1 εκατομμύριο μαθητές. Η επιτυχία έφερε ένα περίεργο μείγμα επικύρωσης και καινού. Είχα πετύχει όλα όσα είχα θέσει ως στόχο επαγγελματικά, αλλά η προσωπική αναγνώριση που επιθυμούσα από την οικογένειά μου παρέμενε άπιαστη. Κυρίως επειδή δεν τους είχα δώσει ποτέ την ευκαιρία να την αναγνωρίσουν, καθώς πλησίαζαν τα 30 δευτερόλεπτα των γενεθλίων μου, έπιασα τον εαυτό μου να κοιτάζει τη φωτογραφία στο γραφείο μου, τη μόνη οικογενειακή φωτογραφία που έδειχνα. Είχε τραβηχτεί στην αποφοίτηση της Σοφίας από το Λύκειο, όλοι μας χαμογελαστοί κάτω από τον ήλιο της Καλιφόρνια. Παρόλα αυτά, εξακολουθούσα να είναι η οικογένειά μου. Ίσως ήρθε η ώρα να γεφυρώσω το χάσμα που είχα βοηθήσει να δημιουργηθεί. Από παρόρμηση, τηλεφώνησα στη μητέρα μου και της είπα ότι ήθελα να έρθω σπίτι για το Σαββατοκύριακο των γενεθλίων μου. Η έκπληξή της ήταν εμφανής, αλλά γρήγορα συνήλθε. «Φυσικά, γλυκιά μου, θα θέλαμε πολύ να σε δούμε», είπε. Ζήτησα από την Τζέσικα να καθαρίσει το πρόγραμμά μου, απορρίπτοντας την προσφορά της να κανονίσει ιδιωτικό τζετ. «Θα οδηγήσω», επέμεινα. Νιώθοντας την ανάγκη να κάνω το ταξίδι με έναν τρόπο που να με συνδέει με το παρελθόν μου. Μια συνηθισμένη επίσκεψη στο σπίτι, η Τζέσικα κοίταξε με σκεπτικισμό, αλλά έγνεψε. «Να στείλω κάποιο από τα δώρα των γενεθλίων σου στο σπίτι των γονιών σου?» ρώτησε. Γέλασα με τη σκέψη ότι η υπερβολική παρουσία του υπαλλήλου μου θα έφτανε στο ταπεινό σπίτι των γονιών μου. «Σίγουρα όχι. Από όσο γνωρίζουν, είμαι μια συνηθισμένη υπάλληλος γραφείου που με το ζόρι αντέχει το ενίκιο στο Σαν Φρανσίσκο», καθώς ετοίμαζα μια βαλίτσα για το Σαββατοκύριακο, επιλέγοντας επίτηδες απλά ρούχα αντί για τη συνηθισμένη μου ντουλάπα με τους σχεδιαστές. Αναρωτήθηκα αν έκανα λάθος. Ένα μέρος μου ήθελε να φτάσω με μια λάμψη επιτυχίας, αναγκάζοντάς τους να αναγνωρίσουν αυτό που είχα πετύχει. Όμως ένα άλλο κομμάτι, ίσως το σοφότερο. Ήξερε ότι η γνήσια επανασύνδεση δεν μπορούσε να οικοδομηθεί πάνω στην αγανάκτηση ή τη δικαίωση. Αποφάσισα να προσεγγίσω το Σαββατοκύριακο με ανοιχτή καρδιά. Ίσως αυτά τα γενέθλια να ήταν διαφορετικά. Ίσως μετά από τόσα χρόνια η οικογένειά μου να με έβλεπε επιτέλους. Το 5ωρο ταξίδι από το Σαν Φρανσίσκο στο Oakwood μου έδωσε αρκετό χρόνο για να προβάρω τα σενάρια στο μυαλό μου. Θα πρόσεχαν οι γονείς μου τις λεπτές αλλαγές που έφερε η επιτυχία, την πιο σίγουρη στάση του σώματός μου, την ποιότητα των απλών ρούχων μου, τις απούσες γραμμές ανησυχίας που είχε σβήσει η οικονομική ασφάλεια. Θα έβρισκα εγώ και η Σοφία κοινό έδαφος ως ενήλικες? Είχα νοικιάσει επίτηδες ένα μέτριο σεντάν αντί να οδηγήσω το Τέσλα μου, θέλοντας να διευκολύνω τις αποκαλύψεις παρά να τις ανακοινώσω. Το Oakwood φαινόταν μικρότερο από όμικρον με τόνο, στη θυμόμουν. Ο κεντρικός δρόμος εξακολουθούσε να διαθέτει το κατάστημα W. Wilson's Hardware, το Patty's Diner και το Sunshine Bakery. Αλλά τώρα ήταν διάσπαρτα με καφετέριες αλυσίδων και καταστήματα κινητής τηλεφωνίας. Πέρασα δίπλα από το παλιό μου λύκειο, δίπλα από το βιβλιοπωλείο όπου δούλευα τα Σαββατοκύριακα και τελικά έστριψα στην οδό Maple όπου περίμενε το πατρικό μου σπίτι, που έμοιαζε ακριβώς το ίδιο αλλά κάπως μειωμένο. Η μητέρα μου άνοιξε την πόρτα πριν προλάβω να χτυπήσω,
με το πρόσωπό της να φωτίζεται από ένα χαμόγελο που με έκανε να αμφισβητήσω τις δυσαρέσκειες μου. «Κέι», αναφώνησε, τραβώντας με σε μια αγκαλιά που μύριζε το γνωστό άρωμα λεβάντας της. «Άσε με να σε κοιτάξω». Με κρατούσε σε απόσταση αναπνοής, τα μάτια της με σάρωναν με εκείνο τον μητρικό τρόπο που με έκανε να νιώθω ταυτόχρονα αγαπημένη και αξιολογημένη. «Η ζωή στην πόλη συμφωνεί μαζί σου», ο πατέρας μου εμφανίστηκε πίσω της, με το ψηλό του σώμα ελαφρώς σκυφτό, με τα μαλλιά του τώρα πιο αδύνατα απόμικρον με τόνο, τη θυμόμουν. «Να το κορίτσι μου», είπε. Δίνοντάς μου μια αμήχανη πλαϊνή αγκαλιά. Τα ρούχα του γκαράζ είχαν αντικατασταθεί από ένα καθαρό πουκάμισο με κουμπιά, η δική του εκδοχή του ντυσίματος για την άφιξή μου. Το σπίτι ήταν ακριβώς όπως το θυμόμουν. Ο ίδιος ξεθοριασμένος φλωράλ καναπές, οι ίδιοι πίνακες με τοπία στους τοίχους, οι ίδιες οικογενειακές φωτογραφίες όπου τα επιτεύγματα της Σοφίας βρίσκονταν στο επίκεντρο. Η μόνη αξιοσημείωτη προσθήκη ήταν ένας μεγάλος πίνακας φελού καλυμμένος με κάρτ ποστάλ και φυλάδια με ευρωπαϊκά αξιοθέατα, ένας πίνακας οράματος για την επερχόμενη περιπέτεια της Σοφίας. «Η Σοφία θα έρθει σύντομα», είπε η μητέρα μου, οδηγώντας με στην κουζίνα, όπου κάτι νόστιμο φούσκωνε στη σόμπα. «Είναι τόσο ενθουσιασμένη που περιμένει να σε δει». Μόλις έπρεπε να τελειώσει τη διδασκαλία του απογευματινού της μαθήματος γιόγκα, βοήθησα τη μητέρα μου να ετοιμάσει το δείπνο, πέφτοντας στον παλιό μας ρυθμό, όπου εκείνη σκηνοθετούσε και εγώ βοηθούσα. Καθώς έκοβα τα λαχανικά. Με ενημέρωνε για τα κουτσομπολιά της γειτονιάς, τις δραστηριότητες της εκκλησίας και φυσικά για τα τελευταία επιτεύγματα της Σοφίας. «Το στούντιο γιόγκα την έκανε επικεφαλής εκπαιδευτή τον περασμένο μήνα», είπε με υπερηφάνεια. «Ποτέ δεν προάγουν κανέναν τόσο γρήγορα, αλλά ξέρετε τη Σοφία, έχει αυτό το ιδιαίτερο άγγιγμα με τους ανθρώπους», έκανα νεύμα, αναρωτώμενη αν η μητέρα μου ήξερε ότι τώρα ηγούμε συναντήσεων σε επίπεδο εταιρείας με επενδυτές αξίας δισεκατομμυρίων δολαρίων. «Αυτό είναι υπέροχο», είπα ανταυτού. Πάντα ήταν φυσικό ταλέντο στη διδασκαλία, ο πατέρας μου καθόταν στο τραπέζι της κουζίνας, διαβάζοντας φαινομενικά την εφημερίδα του, αλλά περιστασιακά με κοίταζε με μια έκφραση που δεν μπορούσα να αποκρυπτογραφήσω. «Πώς πάει η δουλειά με τον υπολογιστή?» ρώτησε τελικά, κατά τη διάρκεια μιας παύσης στο μονόλογο της μητέρας μου. «Πηγαίνει καλά», είπα, την καθιερωμένη μου απάντηση. «Απασχολημένη αλλά καλά». «Βγάζεις αξιοπρεπή χρήματα», με πίεσε. Προκαλώντας μου το ενδιαφέρον του, πριν προλάβω να απαντήσω, η μπροστινή πόρτα άνοιξε και η φωνή της Σοφίας γέμισε το σπίτι. «Είμαι σπίτι», που είναι το κορίτσι των γενεθλίων, η Σοφία πετάχτηκε στην κουζίνα, ένας ανεμοστρόβιλος ξανθών μαλλιών και αθλητικής ενέργειας. Στα 25 της, έμοιαζε με μοντέλο καταλόγου για activewear, με το γυμνασμένο σώμα της ντυμένο με ακριβά αθλητικά ρούχα. «Κάπα», φώναξε, αγκαλιάζοντας με γνήσιο ενθουσιασμό. «Είσαι καταπληκτική. Το Σαν Φρανσίσκο πρέπει να έχει κάποια σοβαρή μαγεία». Το δείπνο ήταν μια ζωηρή υπόθεση στην οποία κυριάρχησαν οι ζωηρές περιγραφές της Σοφίας για τα μαθήματα γιόγκα, το πρόσφατο ταξίδι πεζοπορίας στη Σεντόνα και, κυρίως, την επερχόμενη ευρωπαϊκή περιπέτειά της. «Εκδηλώνω αυτό το ταξίδι εδώ και χρόνια», εξήγησε με τα μάτια της να λάμπουν από ενθουσιασμό. 3 μήνες backpacking σε 7 χώρες, θα είναι απολύτως μεταμορφωτικό. «Η Σοφία κάνει οικονομίες», πρόσθεσε η μητέρα μου. Αν και η γρήγορη ματιά της στον πατέρα μου έδειχνε το αντίθετο, προσπαθώντας να καθησυχάσει, η Σοφία συμπλήρωσε γελώντας, «Η διδασκαλία της γιόγκα είναι πνευματικά ικανοποιητική, αλλά όχι ακριβώς προσοδοφόρα. Η μαμά και ο μπαμπάς βοηθούν με τις πτήσεις», ο πατέρας μου καθάρισε το λαιμό του. «Μιλώντας για οικονομικά», είπε, χωρίς τα μάτια του να συναντούν ακριβώς τα δικά μου, «Κέι, η μητέρα σου και εγώ πρέπει να σου μιλήσουμε για το δείπνο των γενεθλίων σου». Η μητέρα μου έφτασε στην άλλη άκρη του τραπεζιού για να μου χτυπήσει το χέρι. «Αρχικά είχαμε προγραμματίσει να κάνουμε μια ωραία γιορτή στο Ρωμάνο για τα γενέθλιά σου αύριο. Κάναμε κράτηση πριν από μήνες», θυμήθηκα το Αρόμινουες, το ωραιότερο εστιατόριο στο Oakwood, όπου είχαμε γιορτάσει την αποφοίτηση της Σοφίας από το Λύκειο. Η καρδιά μου ζεστάθηκε στη σκέψη ότι είχαν σχεδιάσει κάτι ξεχωριστό. «Αλλά αναγκαστήκαμε να ακυρώσουμε την κράτηση», συνέχισε η μητέρα μου, με τη φωνή της απολογητική. «Αλλά ουσιαστική. Πρέπει να βάλουμε αυτά τα χρήματα για τα αεροπορικά εισιτήρια της Σοφίας. Οι τιμές συνεχίζουν να ανεβαίνουν, και αν δεν κάνουμε κράτηση σύντομα, μπορεί να μην πάρει τις ημερομηνίες που χρειάζεται για το καταφύγιο γιόγκα στον Παλί». Η ζεστασιά έφυγε από το στήθος μου και αντικαταστάθηκε από ένα γνώριμο ψυχρό βάρος. «Κατάλαβα», κατάφερα να πω. «Σκεφτήκαμε να κάνουμε κάτι απλό ανταυτού», πρόσθεσε γρήγορα ο πατέρας μου.
Ίσως να παραγγείλουμε πίτσα αύριο το βράδυ, η Σοφία είχε τουλάχιστον τη χάρη να δείξει ελαφρώς αμήχανη, τους είπα ότι θα μπορούσαμε απλώς να αναβάλουμε το ταξίδι μου. Αλλά οι ημερομηνίες των κατασκηνώσεων είναι καθορισμένες και αυτή είναι μια μοναδική ευκαιρία για την εξέλιξη της καριέρας μου. Η μητέρα μου έγνεψε έντονα. Ακριβώς. Καταλαβαίνετε μην Αγγλία, εσείς έχετε την καθιερωμένη δουλειά σας. Αλλά η Σοφία βρίσκεται σε ένα κρίσιμο σημείο στην πορεία της καριέρας της. Αυτές οι διασυνδέσεις θα μπορούσαν πραγματικά να βάλουν την διδασκαλία της γιόγκα στο χάρτη, κοίταξα τα αναμενόμενα πρόσωπά τους. Την πρακτική ανησυχία της μητέρας μου, τη δυσφορία του πατέρα μου, τον μόλις και μετά βίας κρυμμένο ενθουσιασμό της Σοφίας για το ταξίδι της. Μετά από τόσα χρόνια τίποτα δεν είχε αλλάξει, εγώ ήμουν ακόμα η υπεύθυνη που περίμενε να καταλάβει, να κάνει στην άκρη, να έχει λιγότερες ανάγκες. Κατάπια τον πόνο που ανέβαινε στο λαιμό μου και ανάγκασα ένα χαμόγελο, φυσικά και καταλαβαίνω. Η πίτσα ακούγεται υπέροχη. Η ανακούφιση πέρασε εμφανώς από τα πρόσωπα των γονιών μου. Η μητέρα μου άρχισε να εξηγεί ποια πιτσαρία έφτιαχνε την καλύτερη κρούστα χωρίς γλουτένι για τον ευαίσθητο οργανισμό της Σοφίας, ενώ ο πατέρας μου αποσύρθηκε πίσω από την εφημερίδα του. Κάπως έτσι, τα 32 γενέθλιά μου υποβαθμίστηκαν και απορρίφθηκαν, καθόμουν ήσυχα και έσπρωχνα το φαγητό γύρω από το πιάτο μου. Παλεύοντας με την ανάγκη να αναφέρω ότι θα μπορούσα να αγοράσω ολόκληρο το εστιατόριο αν ήθελα, πόσο μάλλον να πληρώσω για ένα απλό δείπνο γενεθλίων, αλλά κάποιο πεισματάρικο κομμάτι του εαυτού μου ήθελε να με εκτιμούν χωρίς να γνωρίζουν τι είχα γίνει, να βλέπουν την Γκέι ως κόρη, όχι την Γκέι ως επιτυχημένη διευθύνουσα σύμβουλο, καθώς καθόμουν εκεί και άκουγα τη Σοφία να περιγράφει λεπτομερώς κάθε προγραμματισμένη στάση στο ευρωπαϊκό της πρόγραμμα, αναρωτιόμουν γιατί είχα επιστρέψει στο σπίτι. Κάποιο παιδικό κομμάτι μου ήλπιζε ότι τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά αυτή τη φορά, αλλά να με, 31 ετών, πετυχημένη πέρα από τα πιο τρελά μου όνειρα και ακόμα αόρατη στο οικογενειακό τραπέζι, το επόμενο πρωί δεν έφερε καμία βελτίωση. Η μητέρα μου είχε ξεχάσει να αγοράσει καφέ που θα μπορούσα να πιω, θυμόμενη μόνο ότι η Σοφία απέφευγε την καφεΐνη, οπότε πήγα με τα πόδια στο τοπικό καφέ για το πρωινό μου απαραίτητο. Όταν επέστρεψα, το σπίτι έσφιζε από δραστηριότητα. Αλλά τίποτα από αυτά δεν είχε σχέση με τα γενέθλιά μου. Η μητέρα μου βοηθούσε τη Σοφία να οργανώσει τα ταξιδιωτικά της έγγραφα, ενώ ο πατέρας μου έψαχνε στο διαδίκτυο για ευρωπαϊκούς προσαρμογής ρεύματος. «Κέι, γλυκιά μου, θα σε πείραζε να τρέξεις στο μαγαζί?» ρώτησε η μητέρα μου χωρίς να σηκώσει το βλέμμα της από το διαβατήριο της Σοφίας. «Χρειαζόμαστε υλικά για το απόψινό δείπνο και δεν μπορώ να απομακρυνθώ από αυτό αυτή τη στιγμή», συμφώνησα, καταπίνοντας την απογοήτευσή μου. Ακόμα και στα γενέθλιά μου, ήμουν μια δεύτερη σκέψη. Χρήσιμη κυρίως για τις δουλειές μου, καθώς πήγαινα στο παντοπωλείο με το νοικιασμένο αυτοκίνητό μου, έλεγξα το τηλέφωνό μου και βρήκα δεκάδες μηνύματα γενεθλίων από τους υπαλλήλους και τους συνεργάτες μου. Η Τζέσικα είχε στείλει μια φωτογραφία της περίτεχνης τούρτας που περίμενε στο γραφείο μου στο Σαν Φρανσίσκο με το μήνυμα «Μας λείπεις». Αφεντικό. Ενημερώστε με αν χρειαστείτε επίγουσα απόσπαση από τον οικογενειακό χρόνο. Η αντίθεση μεταξύ των δύο κόσμων μου δεν είχε ξανανιώσει ποτέ τόσο έντονη. Στο Σαν Φρανσίσκο, με εκτιμούσαν, με σέβονταν, ακόμη και με θαύμαζαν. Εδώ, στο Oakwood, ήμουν απλώς η Κέι, η αξιόπιστη, απρόσβλητη Κέι που σίγουρα μπορούσε να καταλάβει γιατί το δείπνο των γενεθλίων της έπρεπε να θυσιαστεί για τις περιπέτειες της αδελφής της. Εκείνο το βράδυ μαζευτήκαμε ξανά γύρω από την τραπεζαρία. Η μητέρα μου είχε παραγγείλει πίτσα, όπως είχε υποσχεθεί, θυμόμενη τις διατροφικές προτιμήσεις της Σοφίας, αλλά ξεχνώντας ότι πάντα αντιπαθούσα τα μανιτάρια, τα οποία κάλυπταν τη μισή πίτα. Ο πατέρας μου είχε αγοράσει μια μικρή τούρτα από το σούπερ μάρκετ που έγραφε λάθος το όνομά μου ως Κάπα, κανείς δεν είχε μπει στον κόπο να διορθώσει το λάθος. «Λοιπόν, Κάπα», είπε ο πατέρας μου καθώς τρώγαμε, «πες μας περισσότερα για τη δουλειά σου στον υπολογιστή. Είσαι ακόμα στην ίδια εταιρεία?» Η ερώτηση μου έδωσε την ευκαιρία να αποκαλύψω επιτέλους την αλήθεια, αλλά κάτι με συγκράτησε. «Ακόμα στην τεχνολογία», είπα αόριστα, «τα πράγματα πάνε καλά». «Αυτό είναι ωραίο, αγαπητή μου», είπε η μητέρα μου αφηρημένα προτού στραφεί στη Σοφία. «Τώρα, σχετικά με την πτήση ανταπόκρισή σου στο Λονδίνο», η Σοφία ξεκίνησε άλλη μια λεπτομερή περιγραφή των ταξιδιωτικών της σχεδίων, μαζί με περιγραφές των φωτογραφιών στο Instagram που σκόπευε να τραβήξει σε κάθε τοποθεσία. Οι γονείς μου άκουγαν με προσοχή, κάνοντας ερωτήσεις και προσφέροντας προτάσεις. «Σκέφτομαι να ξεκινήσω ένα ταξιδιωτικό ιστολόγιο», ανακοίνωσε η Σοφία. «Θα μπορούσα ακόμη και να το εκμεταλλευτώ οικονομικά, αν αποκτήσω αρκετούς οπαδούς. Θα μπορούσε να είναι η αρχή της προσωπικής μου μάρκας ως παγκόσμια influencer της γιόγκα». «Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα»,
αναφώνησε η μητέρα μου. Ήσουν πάντα τόσο φωτογενής και δημιουργική, ο πατέρας μου έγνεψε περήφανα. Η Σοφία μας. Η επιχειρηματίας, παραλίγο να πνιγώ από την πίτσα μου. Ήθελα να τους μιλήσω για τις 3 πατέντες που είχα στην κατοχή μου, για την εταιρεία που είχα χτίσει από το τίποτα, για την εκπαιδευτική τεχνολογία που άλλαζε τις ζωές χιλιάδων μαθητών. Ήθελα να τους πω ότι δεν ήμουν απλώς μια επιχειρηματίας, αλλά μια δημιουργός ευκαιριών για τους άλλους. Ανταυτού, έπιασα το ποτήρι με το νερό μου και παρέμεινα σιωπηλός. «Κέι, δεν έκανες κάτι με έναν ιστότοπο κάποτε?» ρώτησε η μητέρα μου, με το φρύδι της αυλακωμένο σε μια αόριστη ανάμνηση. Πριν προλάβω να απαντήσω, χτύπησε το τηλέφωνό μου. Στην οθόνη εμφανίστηκε ο κωδικός της Office Jessica για τις σημαντικές κλήσεις που δεν έπρεπε να αγνοήσω. Υπό κανονικές συνθήκες, θα είχα δικαιολογηθεί για να απαντήσω ιδιαιτέρως στην κλήση, αλλά η μητέρα μου κούνησε απορριπτικά το χέρι της. Προχώρα και απάντησε. «Αγαπητή μου. Ξέρουμε ότι το μικρό σου γραφείο πιθανώς σε χρειάζεται ακόμα και στα γενέθλιά σου», κάτι στο συγκαταβατικό τόνο της με έκανε να βάλω το τηλέφωνο σε ανοιχτή ακρόαση. Εμπρός, η αποτελεσματική επαγγελματική φωνή της Τζέσικα γέμισε την τραπεζαρία. «Αφεντικό, συγγνώμη που ενοχλώ τον οικογενειακό σας χρόνο, αλλά ήθελα να επιβεβαιώσω λεπτομέρειες για την επόμενη εβδομάδα. Το ιδιωτικό σας τζετ έχει προγραμματιστεί για τις 7 το πρωί της Τρίτης για τη συνάντηση στο Παρίσι με τον Υπουργό Παιδείας. Να κανονίσω για τη συνηθισμένη σουίτα στο Λέμε Αραΐες, ή θα προτιμούσατε τη Χερσόνησο αυτή τη φορά?» Η σιωπή που ακολούθησε ήταν απόλυτη. Το πυρούνι του πατέρα μου γλίστρισε από τα δάχτυλά του και έπεσε στο πιάτο του. Η μητέρα μου πάγωσε με το ποτήρι του κρασιού της στα μισά του δρόμου προς τα χείλη της. Το στόμα της Σοφίας έμεινε ανοιχτό στη μέση της πρότασης, κοιτούσα το τηλέφωνό μου. Εξίσου σοκαρισμένη. Η Τζέσικα και εγώ δεν είχαμε προγραμματίσει συναντήσεις στο Παρίσι και ενώ η εταιρεία κατά καιρούς ναυλώνει ιδιωτικές πτήσεις για διεθνείς δουλειές, δεν είχα ακούσει ποτέ για το συγκεκριμένο ταξίδι. Μόλις είδα το μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου από τη γαλλική αντιπροσωπεία. Ζήτησαν συγκεκριμένα να παρουσιάσετε αυτοπροσώπως το εκπαιδευτικό σχέδιο εφαρμογής. Το Διοικητικό Συμβούλιο θεώρησε ότι η ναύλωση του JET θα ήταν πιο αποτελεσματική δεδομένου του σφιχτού προγραμματός σας την επόμενη εβδομάδα. Να τους πω ότι δεν είστε διαθέσιμος, 3 ζευγάρια μάτια με κοίταζαν με εμβρόντιτη δυσπιστία. Πήρα μια βαθιά ανάσα, αναγνωρίζοντας ότι η στιγμή της αλήθειας είχε φτάσει, αν και με έναν τρόπο που δεν περίμενα ποτέ. «Σας παρακαλώ, πείτε τους ότι θα χρειαστεί να ελέγξω το υλικό πριν επιβεβαιώσω», είπα. Προσπαθώντας να διατηρήσω την επαγγελματική μου συμπεριφορά παρά την ταχυπαλμία της καρδιάς μου. Και η Τζέσικα. «Ας μιλήσουμε αύριο για τις ταξιδιωτικές ρυθμίσεις». «Φυσικά, αφεντικό». Και πάλι, συγγνώμη για τη διακοπή. Χρόνια πολλά, καθώς έκλεινα την κλήση, η τραπεζαρία παρέμενε παγωμένη στο ταμπλό. Ο πατέρας μου ήταν ο πρώτος που έσπασε τη σιωπή. «Τζετ?» ρώτησε, με τη φωνή του να ξεπερνάει ελάχιστα τον ψίθυρο. «Παρίσι?» Αφεντικό, κοίταξα τα σοκαρισμένα πρόσωπά τους και συνειδητοποίησα ότι δεν υπήρχε επιστροφή. «Ήθελα να σας πω κάτι για τη δουλειά μου». «Τι ακριβώς κάνεις?» ρώτησε ο πατέρας μου, με τη φωνή του ασυνήθιστα κοφτερή. Το πάλ της εφημερίδας που δούλευε με μισή καρδιά, βρισκόταν ξεχασμένο δίπλα στο πιάτο του. Πήρα μια βαθιά ανάσα. Δεν είχα φανταστεί έτσι να αποκαλύπτω την επιτυχία μου. Αλλά ίσως δεν υπήρχε τέλειος τρόπος. Είμαι ο ιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος της Novotech, αναπτύσσουμε συστήματα τεχνητής νοημοσύνης για εκπαιδευτικές εφαρμογές. Το μέτωπο της μητέρας μου τσαλακώθηκε από σύγχυση. «Αλλά μας είπες ότι δουλεύεις σε μια εταιρεία τεχνολογίας, σε ένα γραφείο». «Πράγματι εργάζομαι σε μια εταιρεία τεχνολογίας, σε ένα γραφείο», είπα προσεκτικά. «Αλλά δεν εργάζομαι για κάποιον άλλον. Η εταιρεία είναι δική μου. Τη δημιούργησα από το 0 πριν από 6 χρόνια», η Σοφία έβγαλε ένα σύντομο, δυσπιστικό γέλιο. «Περίμενε. Σου ανήκει μια εταιρεία που έχει ιδιωτικά τζετ, δεν έχουμε δικά μας τζετ», διευκρίνησα. «Τα ναυλώνουμε όταν είναι απαραίτητο για διεθνείς δουλειές». «Αλλά ναι, η Novotech είναι ένα σημαντικός παίκτης στον τομέα της εκπαιδευτικής τεχνολογίας. Αυτή τη στιγμή έχουμε συμβόλαια με πάνω από 500 σχολεία σε όλη τη χώρα και επεκτηνόμαστε διεθνώς», ο πατέρας μου έσκυψε μπροστά. Με το μηχανικό μυαλό του να προσπαθεί σαφώς να επεξεργαστεί τις πρακτικές λεπτομέρειες. «Πόσους υπαλλήλους έχετε?» 150 την τελευταία φορά που μετρήσαμε. «Πιθανότατα θα προσθέσουμε άλλους 50 μετά την υλοποίηση του νεότερου συμβολέου μας». «Και εσύ είσαι το αφεντικό?» είπε η μητέρα μου αργά, σαν να δοκίμαζε την έννοια.
Το πραγματικό αφεντικό όλων αυτών των ανθρώπων, έγνεψα, βλέποντας τη συνειδητοποίηση να ανατέλει στα πρόσωπά τους. Η έκφραση της μητέρας μου μετατράπηκε από σύγχυση σε κάτι πιο σύνθετο, σε ένα μείγμα υπερηφάνειας, αμηχανίας και ίσως μιας υποψίας αμυντικής συμπεριφοράς. «Γιατί δεν μας το είπες?» ρώτησε, με μια αιχμή στη φωνή της που υποδήλωνε ότι με κάποιο τρόπο τους είχα εξαπατήσει. «Πότε θα σας το είχα πει?» ρώτησα ήσυχα. Τα τηλεφωνήματά μας διαρκούν το πολύ 10 λεπτά και συνήθως αφορούν τα τελευταία επιτεύγματα της Σοφίας. Ποτέ δεν έχετε ρωτήσει πραγματικά για τη δουλειά μου. Πέρα από το αν εξακολουθώ να έχω την ίδια δουλειά, ο πατέρας μου ανατρίχιασε ελαφρώς σε αυτό, με τα μάτια του να πέφτουν στο τραπέζι. Η Σοφία μετακινήθηκε άβολα στη θέση της. «Πάντα ρωτάμε πώς πάει η δουλειά», διαμαρτυρήθηκε η μητέρα μου. «Πάντα λέτε μια χαρά ή απασχολημένος αλλά καλά. Πώς να ξέραμε ότι διευθύνεις κάποια μεγάλη και σημαντική εταιρεία?» «Η Novatech φιλοξενήθηκε στο Forbes τον περασμένο μήνα», είπα, χωρίς να μπορώ να κρατήσω την υποψία πληγής από τη φωνή μου. «Η εκπαιδευτική μας πλατφόρμα έλαβε πέρυσι ένα εθνικό βραβείο καινοτομίας. Αν είχατε ψάξει ποτέ στο Google το όνομά μου, θα είχατε δει δεκάδες άρθρα και συνεντεύξεις», ο πατέρας μου έδειχνε ειλικρινά θορυβημένος. «Δεν είχαμε ιδέα, Κέι. Αυτό είναι το θέμα, μπαμπά. Ποτέ δεν σκεφτήκατε να ψάξετε. Ποτέ δεν φανταστήκατε ότι θα μπορούσα να κάνω κάτι αξιοσημείωτο?» Το πηγούνι της μητέρας μου ανασηκώθηκε αμυντικά. «Αυτό δεν είναι δίκαιο. Πάντα υποστηρίζαμε την καριέρα σου». «Αλήθεια?» Προκάλεσα ευγενικά. «Πότε ήταν η τελευταία φορά που μου κάνατε μια συγκεκριμένη ερώτηση σχετικά με τη δουλειά μου?» «Όταν η Σοφία αποφάσισε να γίνει εκπαιδεύτρια γιόγκα, ερεύνησε τα πάντα σχετικά με την πιστοποίηση γιόγκα. Ξέρετε τα ονόματα των αγαπημένων της στάσεων και το πρόγραμμα του στούντιο. Ξέρετε το όνομα της εταιρείας μου πριν από απόψε, ξέρετε τι ακριβώς κάνει το λογισμικό μας?» Η μητέρα μου άνοιξε το στόμα της για να απαντήσει και μετά το έκλεισε ξανά, με την έκφρασή της να είναι συγκρουσιακή. Η Σοφία, που ήταν ασυνήθιστα ήσυχη, μίλησε ξαφνικά. «Δηλαδή είσαι σαν πλούσιος τώρα, γι' αυτό πρόκειται, ήρθες στο σπίτι για να επιδείξεις πόσο επιτυχημένη είσαι σε σχέση με τους υπόλοιπους?» Ο τόνος της εμπεριείχε μια κατηγορία που τσίμπησε. «Όχι, Σοφία. Ήρθα σπίτι με την ελπίδα να επανασυνδεθώ με την οικογένειά μου. Υποβάθμισα σκόπιμα την επιτυχία μου, γιατί ήθελα να με βλέπουν για αυτό που είμαι, όχι για το τι έχω πετύχει. Αλλά τώρα μας το πετά στα μούτρα», είπε. Με τα μάτια να αναβοσβήνουν, κάνοντάς μας να νιώθουμε άσχημα που ακυρώσαμε μια κράτηση για δείπνο, ενώ προφανώς μπορούσες να αγοράσεις ολόκληρο το εστιατόριο. «Δεν είχα σχεδιάσει να τηλεφωνήσει η Τζέσικα», είπα, κρατώντας τη φωνή μου επίπεδη. «Αλλά ναι, πονάει που μετά από τόσα χρόνια τα γενέθλιά μου εξακολουθούν να είναι το πρώτο πράγμα που θυσιάζεται. Πονάει που όλοι σας υποθέσατε ότι θα το καταλάβαινα και θα το δεχόμουν χωρίς ερωτήσεις, γιατί αυτό έκανα πάντα», ο πατέρας μου καθάρισε το λαιμό του. «Κέι, ποτέ δεν είχαμε σκοπό να σε κάνουμε να νιώσεις λιγότερο σημαντική. Απλά σκεφτήκατε ότι η Σοφία χρειαζόταν περισσότερο την υποστήριξη», ολοκλήρωσα εγώ για εκείνον. «Πάντα έτσι σκεφτόσασταν. Και ίσως αυτό να ίσχυε όταν ήμασταν παιδιά. Αλλά σήμερα είμαι 32 ετών και εξακολουθείτε να μου φέρεστε σαν τα συναισθήματα και τα ορόσημά μου να έχουν λιγότερη σημασία», δάκρυα. «Και εμείς είμαστε περήφανοι για σένα. Κέι. Πάντα ήμασταν περήφανοι για το πόσο υπεύθυνη και ανεξάρτητη είσαι. Αυτό ακριβώς είναι, μαμά. Είστε περήφανοι που δεν σας χρειάζομαι. Ότι ποτέ δεν δημιουργώ προβλήματα ή δεν έχω απαιτήσεις. Εκτιμάτε την απουσία μου περισσότερο από την παρουσία μου». Η Σοφία απομακρύνθηκε απότομα από το τραπέζι. «Αυτό είναι γελίο. Εξαφανίζεσαι στο Σαν Φρανσίσκο, δεν κρατάς σχεδόν καθόλου επαφή, κρύβεις όλη σου τη ζωή από εμάς και μετά μας κατηγορείς ότι δεν το ξέρουμε. Ίσως αν είχες μοιραστεί κάτι αληθινό για τον εαυτό σου την τελευταία δεκαετία να σε ξέραμε καλύτερα, υπήρχε αρκετή αλήθεια στα λόγια της για να με κάνει να σταματήσω. Είχα αποτραβηχτεί πάρα πολύ, μήπως ο πόνος μου με είχε οδηγήσει στο να χτίσω τείχη πολύ ψηλά για να μπορέσει η οικογένειά μου να τα υπερπηδήσει?» «Έχεις δίκιο», παραδέχτηκα. Εκπλήσοντάς την. Σταμάτησα να προσπαθώ να με βλέπουν εδώ και πολύ καιρό. Αλλά αυτό δεν αλλάζει το γεγονός ότι όλοι σας βιαστήκατε να ακυρώσετε τα σχέδια των γενεθλίων μου για το ταξίδι της Σοφίας χωρίς δεύτερη σκέψη. Αυτό το μοτίβο ήταν σταθερό σε όλη μου τη ζωή. Ο πατέρας μου σηκώθηκε όρθιος, με το πρόσωπό του προβληματισμένο. «Νομίζω ότι χρειαζόμαστε όλοι λίγο χρόνο για να το επεξεργαστούμε αυτό. Κάπα,
λυπάμαι για το δείπνο των γενεθλίων σου, έπρεπε να είχαμε βρει άλλη λύση. Η μητέρα μου σκούπισε τα μάτια της. Ίσως μπορούμε ακόμα να τηλεφωνήσουμε στο Ρωμάνο, να δούμε αν έχουν διαθέσιμο τραπέζι απόψε. Η πρόταση, αν και καλοπροαίρετη, μου φάνηκε πολύ λίγη και πολύ αργά. Νομίζω ότι χρειάζομαι λίγο χώρο, είπα, σηκώνοντας το κεφάλι μου. Θα πάω να πάρω ένα δωμάτιο στο ξενοδοχείο για απόψε. Μη γίνεσαι γελίος, διαμαρτυρήθηκε η μητέρα μου. Το δωμάτιό σου είναι έτοιμο. Πρέπει να σκεφτώ, μαμά. Και να κάνω μερικά τηλεφωνήματα για δουλειά, πρόσθεσα τη δικαιολογία. Νιώθοντας πιο ασφαλής από τη συναισθηματική αλήθεια, η Σοφία σταύρωσε τα χέρια της, τρέχοντας πάλι μακριά. Κάποια πράγματα δεν αλλάζουν ποτέ. Τα λόγια της χτύπησαν πιο δυνατά από όμικρον με τόνο, τι ήξερε. Μήπως εγώ το έβαζα στα πόδια, αλλά το να μην αισθανόμουν αδύνατο αυτή τη στιγμή, με δεκαετίες πληγών που ξαφνικά αποκαλύφθηκαν και έγιναν ομές. Θα σου τηλεφωνήσω αύριο, είπα, μαζεύοντας την τσάντα και το τηλέφωνό μου. Μπορούμε να μιλήσουμε περισσότερο τότε, καθώς περπατούσα προς την πόρτα, ο πατέρας μου με ακολούθησε. «Κέι», είπε ήσυχα, «λυπάμαι. Όχι μόνο για το δείπνο. Για πολλά πράγματα», έκανα νεύμα, χωρίς να μπορώ να εμπιστευτώ τη φωνή μου. Στη συνέχεια, βγήκα έξω προς το νοικιασμένο αυτοκίνητό μου, αφήνοντας τελικά τα δάκρυα να πέσουν μόλις μπήκα με ασφάλεια μέσα, καθώς οδηγούσα προς το μοναδικό ξενοδοχείο στο Oakwood, ένα μέρος που ποτέ δεν είχα τη δυνατότητα να πληρώσω οικονομικά μεγαλώνοντας. Αναρωτιόμουν αν μόλις είχα καταστρέψει ανεπανόρθωτα τη σχέση μου με την οικογένειά μου ή αν αυτή η οδυνηρή ειλικρίνεια θα μπορούσε τελικά να οδηγήσει σε κάτι καλύτερο. Το Oakwood δεν ήταν καθόλου το πολυτελές κατάλημα στο οποίο είχα συνηθίσει, αλλά η προεδρική σουίτα του, η μοναδική στο κτίριο, προσέφερε ιδιωτικότητα και χώρο που χρειαζόμουν απεγνωσμένα. Αφού έκανα check-in, κάθισα στην άκρη του υπέρδιπλου κρεβατιού και τηλεφώνησα στην Τζέσικα. «Λυπάμαι πολύ», άρχισε αμέσως. «Παρεξήγησα εντελώς την κατάστασή σας. Όταν ανέφερες ότι θα πας σπίτι σου για τα γενέθλιά σου, υπέθεσα ότι η οικογένειά σου γνώριζε για τη θέση σου. Δεν φταίς εσύ», τη διαβεβαίωσα. Στην πραγματικότητα, ίσως ήταν καιρός να το μάθουν. «Δεν υπάρχει συνάντηση στο Παρίσι», εξομολογήθηκε. Το επινόησα όταν συνειδητοποίησα το λάθος μου. Σκέφτηκα ότι θα βοηθούσε να σώσω τα προσχήματα, παρά τα αυτά, γέλασα. «Λοιπόν, οι ικανότητές σου στον αυτοσχεδιασμό είναι εντυπωσιακές. Αλλά τώρα η οικογένειά μου νομίζει ότι πετάω τακτικά για να συναντήσω ξένους αξιωματούχους. Εσείς όμως δεν το κάνετε», τον περασμένο μήνα ήταν εκείνη η σύνοδος κορυφής για την εκπαίδευση στο Τόκιο. «Αυτό είναι διαφορετικό», διαμαρτυρήθηκα αδύναμα και μετά αναστέναξα. «Στην πραγματικότητα, δεν ξέρω πια τι είναι αληθινό. Ζω μια διπλή ζωή εδώ και τόσο καιρό, αφού ενημέρωσα την Τζέσικα για το οικογενειακό δράμα και τη διαβεβαίωσα ότι θα επέστρεφα στο γραφείο τη Δευτέρα, έκανα ένα μακρύ ντους και προσπάθησα να ξεδιαλύνω τα συναισθήματά μου. Ο πόνος ήταν ακόμα εκεί, τα συναισθήματα μιας ολόκληρης ζωής που ήταν δευτερεύοντα δεν εξαφανίζονταν σε ένα βράδυ. Αλλά από κάτω υπήρχε κάτι άλλο. Ανακούφιση ίσως. Η εξαντλητική παροδία είχε τελειώσει, κοιμήθηκα εκπληκτικά καλά και ξύπνησα με διάφορα μηνύματα. Η μητέρα μου είχε γράψει: «Σε παρακαλώ έλα σπίτι για πρωινό. Πρέπει να μιλήσουμε». Το μήνυμα της Σοφίας ήταν πιο σύντομο. «Συγγνώμη για χθες το βράδυ». Κατά κάποιο τρόπο, ο πατέρας μου, που ποτέ δεν αισθάνθηκε άνετα με την τεχνολογία, είχε γράψει απλά «τηλεφώνησέ μου». Αντί να απαντήσω σε κάποια από αυτά, παρήγγειλα υπηρεσία δωματίου και πέρασα το πρωί με τα μηνύματα της δουλειάς, γύρω στις 11 χτύπησε η πόρτα μου. Όταν την άνοιξα, ο πατέρας μου στεκόταν εκεί και φαινόταν αβέβαιος και μεγαλύτερος από όμικρον με τόνο, στη θυμόμουν. «Μπορώ να περάσω?» ρώτησε, έκανα στην άκρη, παρατηρώντας πως εξέταζε τη σουίτα με μάτια που είχαν μεγαλώσει. «Ωραίο μέρος», σχολίασε. «Αν και, υποθέτω ότι έχει συνηθίσει σε καλύτερα». «Είναι απολύτως εντάξει», είπα, κάνοντας του νόημα να καθίσει σε μια από τις πολυθρόνες δίπλα στο παράθυρο. «Πώς ήξερες που να με βρεις, μικρή πόλη?» μου υπενθύμησε με ένα ελαφρύ χαμόγελο. «Η Μάργη στη ρεσεψιόν είναι η δεύτερη ξαδέρφη της μητέρας σου. Αλλά μην ανησυχείς». Την ορκίστηκα να κρατήσει το μυστικό της. «Η μητέρα σου δεν ξέρει ότι είμαι εδώ», καθίσαμε σε αμήχανη σιωπή για μια στιγμή, προτού μιλήσει ξανά. «Κέι, σου χρωστάω μια συγγνώμη». «Πολλές συγγνώμες, για την ακρίβεια». «Μπαμπά, δεν χρειάζεται», σήκωσε το χέρι του.
Σε παρακαλώ, άσε με να σου πω αυτό. Σκεφτόμουν όλο το βράδυ αυτό που είπες για το πώς φερθήκαμε διαφορετικά σε σένα και τη Σοφία. Και έχεις δίκιο. Το κάναμε, έσκυψε μπροστά, με τους αγκώνες στα γόνατά του και τα χέρια ενωμένα. Όταν γεννήθηκες, ήσουν αυτό το σοβαρό μωράκι. Σπάνια έκλαιγες, κοιμόσουν όλη τη νύχτα νωρίς, έκανες όλα τα ορόσημά σου νωρίτερα από το πρόγραμμα, ήσουν τόσο ικανή. Ακόμα και ως νήπιο, έπαιζες ανεξάρτητα, καταλάβαινες τα πράγματα μόνος σου, χαμογέλασες στην ανάμνηση. Μετά ήρθε η Σοφία και ήταν το αντίθετο. Κωλικός, απαιτητικός, πάντα χρειαζόταν προσοχή. Συνηθίσαμε να εστιάζουμε περισσότερη ενέργεια σε εκείνη. Επειδή φαινόταν να την έχει μεγαλύτερη ανάγκη. Εσύ ήσουν πάντα τόσο αυτάρκης. Το να είσαι αυτάρκης δεν ήταν πάντα επιλογή, είπα ήσυχα, εκείνος έγνεψε, με την έκφρασή του να πονάει. Το ξέρω αυτό τώρα. Θεωρήσαμε λανθασμένα ότι η ανεξαρτησία σου δεν μας χρειαζόταν, ενώ στην πραγματικότητα σε εκπαιδεύσαμε να περιμένεις λιγότερα από εμάς, πέρασε ένα χέρι μέσα από τα αραιωμένα μαλλιά του. Ήμουν περήφανος για σένα, Κέι, πάντα. Αλλά τώρα συνειδητοποιώ ότι σπάνια σου το έλεγα αυτό. Απλά υπέθετα ότι το ήξερες. Είχα ανάγκη να το ακούσω μερικές φορές, παραδέχτηκα. Είχα ανάγκη να νιώθω ότι και τα δικά μου επιτεύγματα είχαν σημασία. Έχουν σημασία, είπε σταθερά. Αυτό που έχεις καταφέρει είναι απίστευτο. Πέρασα τη μισή νύχτα ψάχνοντας την εταιρεία σας στο διαδίκτυο. Το έργο που κάνετε με αυτά τα εκπαιδευτικά προγράμματα είναι καταπληκτικό, Σκέι. Πραγματικά πρωτοποριακό, η περηφάνεια στη φωνή του χαλάρωσε κάτι σφιχτό στο στήθος μου. Σε ευχαριστώ. Μπαμπά. Δεν απορώ που σταμάτησες να μοιράζεσαι πράγματα μαζί μας, συνέχισε. Δεν κάναμε ποτέ χώρο για την επιτυχία σου. Ήμασταν τόσο απασχολημένοι με το να γιορτάζουμε τις μικρές νίκες της Σοφίας που μας ξέφυγαν οι δικές σου τεράστιες, μιλήσαμε για πάνω από μια ώρα καλύπτοντας χρόνια παρεξηγήσεων και χαμένων συνδέσεων. Μου είπε πως πάντα συνδεόταν πιο εύκολα με την εξωστρεφή προσωπικότητα της Σοφίας, ενώ το αναλυτικό μου μυαλό του θύμιζε τον δικό του πατέρα, έναν πανέξυπνο αλλά απόμακρο άνθρωπο που πάλευε να ικανοποιήσει. Μοιράστηκα μαζί του πως είχα ερμηνεύσει την εστίασή του στη Σοφία ως απόδειξη ότι ήμουν κατά. Κάποιο τρόπο λιγότερο αξιαγάπητος, λιγότερο άξιος προσοχής. Αυτό δεν ήταν ποτέ αλήθεια, επέμεινε, με τη φωνή του τραχιά από τη συγκίνηση. Απλά νομίζαμε ότι εσύ ήσουν αυτός που τα είχε όλα καταλάβει. Ανησυχούσαμε περισσότερο για τη Σοφία επειδή φαινόταν πιο εύθραυστη, καθώς η συζήτησή μας κατέληγε, το τηλέφωνό μου βούηξε με ένα μήνυμα από τη μητέρα μου. Σε παρακαλώ. Έλα σπίτι. Έφτιαξα το αγαπημένο σου κέικ λεμονιού, έδειξα στον πατέρα μου το μήνυμα και χαμογέλασε. Ψήνει από τα ξημερώματα. Ψήνει με άγχος, όπως το αποκαλεί. Η κουζίνα μοιάζει σαν να έχει εκραγεί βόμβα λουλουδιών. Πρέπει να της μιλήσω κι εγώ, παραδέχτηκα. Κούνησε το κεφάλι του. Και με τη Σοφία. Παλεύει με όλα αυτά με τον δικό της τρόπο, καθώς ετοιμαζόμασταν να φύγουμε, ο πατέρας μου δίστασε δίπλα στην πόρτα. Κάπα, θέλω να ξέρεις κάτι. Δεν είμαι απλώς περήφανος για όσα έχεις πετύχει. Είμαι περήφανος για το ποια είσαι. Για την ακεραιότητά σου. Την αποφασιστικότητά σου. Για τον τρόπο με τον οποίο έχτισες κάτι ουσιαστικό αντί να κυνηγάς απλώς τα χρήματα, ακόμα και αν δεν είχες ιδρύσει ποτέ αυτή την εταιρεία, θα ήσουν και πάλι εξαιρετικός. Τα λόγια του, που τόσο καιρό περίμενα, έφεραν δάκρυα στα μάτια μου. Ευχαριστώ. Μπαμπά. Αυτό σημαίνει περισσότερα από όσα φαντάζεσαι, η μητέρα μου περίμενε στη βεράντα όταν φτάσαμε. Τα μάτια της ήταν κόκκινα και τα χέρια της έστριβαν νευρικά την ποδιά της. Όταν με είδε, όρμησε μπροστά και με αγκάλιασε με ασυνήθιστη σφοδρότητα. Λυπάμαι πολύ, ψιθύρισε στα μαλλιά μου. Ήμουν απέσια μητέρα. Όχι μαμά, διαμαρτυρήθηκα, κρατώντας την σφιχτά. Όχι τρομερή. Απλά. Ανθρώπινη, μέσα πάνω από τις φέτες της τέλειας λεμονόπιτας, είχε θυμηθεί ότι ήταν τελικά το αγαπημένο μου. Η μητέρα μου προσέφερε τη δική της οπτική γωνία. Πάντα πίστευα ότι εσύ ήσουν ο δυνατός, εξήγησε. Αυτή που μπορούσε να χειριστεί τα πάντα. Η Σοφία χρειαζόταν τόση επιβεβαίωση, τόση υποστήριξη. Φαινόσουν τόσο ικανή, τόσο σίγουρη για τον εαυτό σου. Τις περισσότερες φορές προσποιούμουν, παραδέχτηκα. Απλώς έμαθα νωρίς ότι το να δείχνω την ανάγκη ή την απογοήτευση δεν με πήγαινε πολύ μακριά, το πρόσωπο της μητέρας μου τσαλακώθηκε. Εντάξει.
Δεν ήθελα ποτέ να νιώθεις έτσι. Η συζήτησή μας διακόπηκε από την άφιξη της Σοφίας. Μπήκε μέσα προσεκτικά, με τη συνηθισμένη της αυτοπεποίθηση να είναι εξασθενημένη. «Γεια σου», είπε, αιωρούμενη στην πόρτα. «Μπορούμε να μιλήσουμε?» Οι γονείς μου αποσύρθηκαν διακριτικά στην πίσω αυλή, αφήνοντάς μας μόνους στο σαλόνι. Η Σοφία καθόταν απέναντί μου, αχαρακτήριστα τσαλαβουτώντας με την άκρη ενός μαξιλαριού. «Λοιπόν», άρχισε, «είσαι βασικά ένας μεγιστάνας της τεχνολογίας», χαμογέλασα ελαφρά. «Δεν θα το πήγαινα τόσο μακριά. Σύμφωνα με το Google, θα έπρεπε, αντέτεινε. Πέρασα ώρες χθες το βράδυ ψάχνοντάς σε. Γιατί δεν μου είπες ποτέ τίποτα από αυτά?» Σκέφτηκα προσεκτικά την ερώτηση, εν μέρει επειδή κανείς δεν τη ρωτούσε ποτέ. Εν μέρει επειδή φοβόμουν. Τι φοβόσουν? Ότι δεν θα είχε σημασία. Ότι ακόμα και αν ήξερα ότι είχα φτιάξει κάτι σημαντικό, όλοι θα εξακολουθούσατε να με βλέπετε ως τον βαρετό, λιπεύθυνο κάπα τον ύστερο. Η Σοφία ανατρίχιασε. Αυτό δεν είναι δίκαιο. Δεν είναι. Με αποκάλεσες χθες το κορίτσι των γενεθλίων, αλλά θυμήθηκες έκτη αλήθεια ότι ήταν τα γενέθλιά μου πριν η μαμά αναφέρει ότι ακύρωσε το δείπνο, η σιωπή της ήταν αρκετή απάντηση. Κοίτα, συνέχισα πιο απαλά, δεν είμαι άμυρη ευθυνών εδώ. Αποσύρθηκα. Κράτησα μυστικά. Έχτισα ένα τείχος ανάμεσα στη ζωή μου εκεί και στη ζωή μου εδώ. Αλλά μπορείς να καταλάβεις το γιατί? Η Σοφία έγνεψε αργά. Νομίζω πως ναι. Και λυπάμαι για το δείπνο των γενεθλίων. Έπρεπε να είχα επιμείνει να κρατήσουν την κράτηση. Δεν έχει να κάνει με το δείπνο, είπα. Έχει να κάνει με το μοτίβο. Για το ότι είσαι πάντα αυτός που αναμένεται να καταλάβει. Να υποχωρεί για να έχει λιγότερες ανάγκες. Ποτέ δεν το είδα έτσι, παραδέχτηκε. Απλά νόμιζα ότι αυτή ήταν η δυναμική μας. Εσύ ήσουν ο σοβαρός επιτυχημένος. Εγώ ήμουν το ελεύθερο πνεύμα που χρειαζόταν περισσότερη βοήθεια. Ίσως παίζαμε και οι δύο ρόλους που μας είχαν ανατεθεί εδώ και καιρό. Πρότεινα. Ίσως πρέπει και οι δύο να δούμε ο ένας τον άλλον πιο καθαρά. Η Σοφία άπλωσε το χέρι μου. Θα μου άρεσε αυτό. Και παρεμπιπτόντος, χρόνια πολλά με καθυστέρηση, αδελφούλα. Για όμικρον με τόνο, τι αξίζει, πάντα σε θαύμαζα, ακόμη και όταν εγώ έπαιρνα όλη την προσοχή, εκείνο το βράδυ, πρότεινα να βγούμε όλοι μαζί για φαγητό, όχι στο Ρωμάνο, αλλά στο Εμίλιο, το καλύτερο εστιατόριο της γειτονικής πόλης. Καθώς απολαμβάναμε ένα γεύμα που κόστιζε περισσότερο από όμικρον με τόνο, στιξόδευαν οι γονείς μου συνήθως για τα ψώνια μιας εβδομάδας, μιλήσαμε πιο ανοιχτά από όμικρον με τόνο, τι είχαμε μιλήσει εδώ και χρόνια. Η μητέρα μου έκανε λεπτομερείς ερωτήσεις για την Novotec, ο πατέρας μου ήθελε να κατανοήσει τις τεχνολογικές καινοτομίες πίσω από την εκπαιδευτική μας πλατφόρμα. Ακόμη και η Σοφία έδειξε γνήσιο ενδιαφέρον για την επαγγελματική μου ζωή. Πρέπει να προγραμματίσουμε ένα ταξίδι στο Σαν Φρανσίσκο, πρότεινε η μητέρα μου. Να δούμε το γραφείο σου. Το σπίτι σου. Να καταλάβουμε πραγματικά τη ζωή σου εκεί. Θα μου άρεσε αυτό, είπα και το εννοούσα, και μιλώντας για ταξίδια, 3 εβδομάδες μετά από εκείνο το αποκαλυπτικό Σαββατοκύριακο γενεθλίων, στεκόμουν στον ιδιωτικό αεροσταθμό του Διεθνούς Αεροδρομίου του Σαν Φρανσίσκο, παρακολουθώντας τις αντιδράσεις της οικογένειάς μου με ορθάνυχτα μάτια. Ο πατέρας μου εξέταζε το κομψό ιδιωτικό τζετ, με την εκτίμηση ενός μηχανικού για τον σχεδιασμό του. Η μητέρα μου κρατούσε νευρικά τις καινούργιες της αποσκευές, ένα σετ που τους είχα στείλει σε όλους για την προετοιμασία αυτού του ταξιδιού. Η Σοφία χοροπηδούσε στα δάχτυλα των ποδιών της με συγκρατημένο ενθουσιασμό. Ακόμα δεν μπορώ να πιστέψω ότι το έκανες αυτό, είπε για 10η ίσως φορά εκείνο το πρωί. Πραγματικά δεν χρειαζόταν να το κάνεις. Θεώρησε το ως αναπλήρωση του χαμένου χρόνου, απάντησα χαμογελώντας με τον ενθουσιασμό της, αντί να χρηματοδοτήσω μόνο την ευρωπαϊκή περιπέτεια της Σοφίας. Είχα κανονίσει για όλη την οικογένειά μας να περάσουμε 2 εβδομάδες μαζί, 1 εβδομάδα σε μια πολυτελή βίλα στην Τοσκάνη και 1 άλλη εξερευνώντας το Παρίσι με διαμονή στο ίδιο το ξενοδοχείο Le Merais. Η Τζέσικα είχε αναφέρει στο μοιραίο τηλεφώνημά της, ήταν εξωφρενικό, ναι, αλλά μετά από χρόνια απόστασης, ήθελα ποιοτικό χρόνο μαζί, σε ένα περιβάλλον όπου τα παλιά μοτίβα δεν μπορούσαν εύκολα να επανεπιβληθούν. Οι τελευταίες εβδομάδες είχαν φέρει σημαντικές αλλαγές στην οικογενειακή μας δυναμική. Οι γονείς μου είχαν επισκεφθεί το διαμέρισμά μου στο Σαν Φρανσίσκο, είχαν ξεναγηθεί στα γραφεία της Novotec και είχαν γνωρίσει την ομάδα μου, βλέποντάς με στο επαγγελματικό μου περιβάλλον, με αυτοπεποίθηση, με σεβασμό, με ξεκάθαρη εξουσία. Είχαν αλλάξει κάτι θεμελιώδες στον τρόπο με τον οποίο με αντιλαμβάνονταν,
δεν ήμουν πλέον απλώς η αξιόπιστη Κέι που θα καταλάβαινε αν οι ανάγκες της έρχονταν τελευταίες. Ήμουν η Κέι Ρέναλντς, διευθύνουσα σύμβουλος και καινοτόμος. Μια γυναίκα που είχε χτίσει κάτι σημαντικό με όραμα και αποφασιστικότητα, το πιο σημαντικό όμως ήταν ότι ήμουν η κόρη τους. Όχι τέλεια. Όχι άτρωτη, αλλά άξια της ίδιας φροντίδας και προσοχής που έδιναν πάντα στη Σοφία. Οι συζητήσεις μας είχαν γίνει πιο ισορροπημένες, με τους γονείς μου να καταβάλουν εμφανείς προσπάθειες να ρωτούν για τη ζωή μου και να ακούνε πραγματικά τις απαντήσεις. Η Σοφία και εγώ αναπτύσσαμε μια πιο αυθεντική σχέση ενηλίκων, που βασιζόταν στον αμοιβαίο σεβασμό και όχι στους παιδικούς μας ρόλους. Την τελευταία μας νύχτα στην Τοσκάνη, καθισμένη στη βεράντα της βίλας, με θέα τους αμπελώνες, λουσμένη στο φως του ηλιοβασιλέματος, ο πατέρας μου σήκωσε το ποτήρι με το κρασί του σε μια πρόποση. Στην Κέι, έβαλε τη φωνή του ζεστή από περηφάνεια και με μια δόση λύπης για τα χαμένα χρόνια. Όχι μόνο για αυτό το απίστευτο ταξίδι, αλλά και γιατί είχε το θάρρος να σπάσει τα οικογενειακά μας πρότυπα. Πού μας έδειξες ποια πραγματικά είσαι? Ακόμα και όταν εμείς αργούσαμε να το δούμε, η μητέρα μου σκούπισε ένα δάκρυ. Και πού μας συγχώρεσες για την τύφλωσή μας? Η Σοφία πρόσθεσε το δικό της ποτήρι στην πρόποση, στις δεύτερες ευκαιρίες και στα νέα ξεκινήματα. Καθώς τα ποτήρια μας χτυπούσαν στο χρυσόφος, ένιωσα μια αίσθηση γαλήνης που είχα να γνωρίσω δεκαετίες. Ο πόνος δεν είχε εξαφανιστεί εντελώς, τα βαθιά μοτίβα σπάνια επουλώνονται χωρίς να αφήνουν σημάδια. Αλλά κάτι καινούριο μεγάλωνε στη θέση του. Κατανόηση. Συγχώρεση. Μια πιο ειλικρινή σύνδεση. Την επομένη της επιστροφής μου από την Ευρώπη, εξέπληξα ξανά την οικογένειά μου, αυτή τη φορά με την είδηση ότι η Novotech θα άνοιγε ένα γραφείο ανάπτυξης μόλις 30 λεπτά από το Oakwood. Επεκτηνόμαστε ούτως ή άλλως, εξήγησα. Και συνειδητοποίησα ότι θέλω να είμαι πιο κοντά στο σπίτι μου. Ακόμη πιο εκπληκτικό ήταν το αίτημα της Σοφίας για πρακτική άσκηση στην ομάδα marketing μας. Μου αρέσει ακόμα η γιόγκα. Διευκρίνησε. Αλλά ίσως ήρθε η ώρα να προκαλέσω τον εαυτό μου με κάτι νέο, όπου πρέπει πραγματικά να κερδίσω τη θέση μου, και οι γονείς μου εξελίσσονταν. Ο πατέρας μου προσφέρθηκε εθελοντικά να καθοδηγεί νέους μηχανικούς στην Novotech μία ημέρα την εβδομάδα. Η μητέρα μου ξεκίνησε ένα πρόγραμμα ανάγνωσης σε τοπικά σχολεία χρησιμοποιώντας το εκπαιδευτικό μας λογισμικό. Μικρά βήματα αλλά με νόημα, όσο για μένα, μάθαινα ότι η πραγματική επιτυχία δεν μπορούσε να μετρηθεί σε συμβόλαια, υπογεγραμμένα ή παραγόμενα έσοδα. Ο πλούτος που είχε μεγαλύτερη σημασία δεν ήταν στον τραπεζικό μου λογαριασμό αλλά σε αυτές τις ανανεωμένες συνδέσεις, στο να με βλέπουν και να με αποδέχονται πλήρως οι άνθρωποι που με γνώριζαν περισσότερο. Ο δρόμος προς τη θεραπεία δεν ήταν ούτε ευθύς ούτε απλός. Παλιές συνήθειες επανέρχονταν μερικές φορές στην επιφάνεια. Οι συζητήσεις γίνονταν ενίοτε τεταμένες όταν προέκυπταν ευαίσθητα θέματα. Αλλά προσπαθούσαμε, όλοι μας, να χτίσουμε κάτι καλύτερο από αυτό που είχαμε πριν. Στα 33 γενέθλιά μου, γιορτάσαμε στο Αρόμενοες, το αρχικό εστιατόριο από τον προηγούμενο χρόνο. Χωρίς ακυρωμένες κρατήσεις, χωρίς επισκιασμένες προτεραιότητες, απλά οικογενειακή ειλικρινή σύνδεση. Σκεφτόμουν, είπε η μητέρα μου καθώς σερβιριζόταν το επιδόρπιο, κάτι που είπες εκείνο το βράδυ όταν όλα άλλαξαν, για το πόσο εκτιμούσαμε την απουσία σου περισσότερο από την παρουσία σου. Ανατρίχιασα ελαφρώς την ανάμνηση των σκληρών μου λόγων. Είχες δίκιο, συνέχισε. Θεωρούσαμε τη δύναμή σου δεδομένη. Υποθέσαμε ότι χρειαζόσουν λιγότερα από εμάς επειδή ζητούσες λιγότερα. Αυτή ήταν δική μας αποτυχία, όχι δική σου. Και η δική μου αποτυχία ήταν ότι αποτραβήχτηκα αντί να μιλήσω, αναγνώρισα, όλοι παίξαμε το ρόλο μας σε αυτό. Ο πατέρας μου έπιασε το χέρι μου. Το σημαντικό είναι ότι τώρα γράφουμε μια νέα ιστορία, μαζί, κοιτάζοντας γύρω μου τα πρόσωπά τους, μεγαλύτερα σε ηλικία αλλά πρόσφατα οικία σε μένα. Συνειδητοποίησα ότι το μεγαλύτερο δώρο του περασμένου έτους δεν ήταν η αναγνώριση της επιτυχίας μου ή ακόμη και οι συγγνώμες τους για την παραμέληση του παρελθόντος, ήταν αυτό, η ευκαιρία να γνωρίσουμε και να μας γνωρίσουν, να αγαπήσουμε και να μας αγαπήσουν όχι για αυτά που πετύχαμε ή προσφέραμε, αλλά απλώς για αυτό που ήμασταν. Το ταξίδι της θεραπείας σπάνια ολοκληρώνεται και η οικογένειά μας είχε ακόμη δουλειά να κάνει. Αλλά όταν καθόμουν εκεί, σε εκείνο το εστιατόριο που κάποτε συμβόλιζε την απόρριψη, ένιωσα μια βαθιά αίσθηση επιστροφής στην πατρίδα, όχι σε ένα φυσικό μέρος, αλλά στην αλήθεια της λαχτάρας. Αυτό που είχε ξεκινήσει με μια ακύρωση γενεθλίων και ένα προσδόκητο τηλεφώνημα, είχε γίνει κάτι που δεν περίμενα ποτέ, μια δεύτερη ευκαιρία στην οικογένεια. Όχι τέλεια, όχι χωρίς επιπλοκές, αλλά αληθινή και αξίζει να παλέψω για αυτήν.
Έπρεπε ποτέ να αποκαλύψετε ένα κομμάτι του εαυτού σας που η οικογένειά σας δεν γνώριζε ποτέ πώς αντέδρασαν. Μοιραστείτε τις ιστορίες σας στα σχόλια παρακάτω, και αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε, πατήστε το κουμπί like και εγγραφείτε για να ακούσετε περισσότερες ιστορίες για τις οικογενειακές σχέσεις, την προσωπική ανάπτυξη και την έβρεση της πραγματικής σας αξίας. Να θυμάστε, μερικές φορές οι πιο επώδυνες αντιπαραθέσεις οδηγούν στις πιο όμορφες συμφιλιώσεις. Σας ευχαριστώ που ακούσατε την ιστορία μου. Και μακάρι να βρείτε το κουράγιο να φανείτε πλήρως στη δική σας ζωή.